Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys Run. Διάβασε λίγο αυτό. Θα κάνουμε μια πίτσα που δεν μαζί. Εγώ πήρα μπέργκερ. Μακρόν σαλάτα. Θα πάρω ένα μπέργκερ. Μπέργκερ. Να μετά λίγο το κατάλογο. Θα δούμε μετά που θα μας δώσει ο Δημήτρης. Ναι. Έχει και μπέικον. Vlog. Μαμάκυρο, μια μακαρόν σαλάτα. Εδώ πέρα φτιάχνει τα καλύτερα μπέργκερ, Βελινά. Για πες λίγο τη μαμά σου. Παιδιά, τι θα πάρω καμιά νίκη ή όχι. Γιώργο! Comments. Όχι, μακαρόν σαλάτα. Πίτσα θέλω. Μία μόνος μου. Πρώτος έχασα, δεν το πιστεύω. Ο Μάνος. Γιατί να Μείον 45. ο Μάνος δεν θα ξαναπιάσει για Έλληνο ποτήρι σήμερα. Ναι. Γιατί έχεις κατάτακα. Θες να πάρεις το Μάνο. Ας το Δημήτρη, φέρε να παίξουμε κι άλλο, παιδιά. Φέρε με να σου βάλω. Δημήτρη, να του βάλω εγώ. Να βάλω εγώ. Να βάλω εγώ. Να βάλω εγώ. Θα καθίσω από εδώ. Ωραία. Δώστε μου τώρα να βάλω στον Παύλο που θέλει. Δημήτρη, άστα τώρα, φύρτο μας. Πόντιος. Φαίνεται. Πολύ καλές. Θέλω λίγο το κατάλογο. Πάμε να πάρουμε νίκη. Πάμε να ξαναμπούμε. Άννα, βάλει νερό, καλέ. Όχι, παιδιά, κυρώνεται τώρα. Πάμε κανονικό. Δημήτρη, ένα σου πω ένα μυστικό. Πες μου τώρα, Παύλο. Εμείς μετά το μπήκαμε. Άντε ρε παιδιά, αφήστε τα παιδιά. Έλα να σου πω ένα Σιγά μην τα αφήσουμε. Αφήστε τώρα τις ηλεκτρονικές συσκευές. Αφού βαριόμαστε. Να μιλήσουμε. Όχι. Jungle Roll. Και αυτό καλό είναι, δεν πειράζει. Εσύ Έλληνο τι θες, διάλογο παιδιά. Καρμπονάρα. Πω, παιδιά, δείτε εδώ. Τι lag έχω. Να βραστώνω. Και η μακαρόνα. Έπεσε στην ίδια μου την παγίδα. Έλα, Παύλο. Βαριέται να βεργαδείς αυτό. Δεύτερος, παιδιά. Αν δεν είναι, Δεν πειράζει. Ποιος θα νικήσει. Ποιος θα νικήσει. Έχασε η φατσούλα όχι. ωραίο. Μαργελένα, η μαμά δεν τι θα πάρει. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Σαν πως έχω κατάλογο να δω. Δεν έχω. Έλα. Μικρό μόνο. Πάμε να πάρουμε τη νίκη, παιδιά. Περίμενε, δεν θυμάμαι. Στην πλατεία υπάρχουν κατηρίες, Δεν νομίζω. Δεν νομίζω, δεν θυμάμαι. Παίρνεις πιάσει, εγώ το λέω ρολοκιμάς. Ο παπάς σου. Λίγο τον κατάλογο θέλω. Καθυστέρησα. Μια σου πάρεις να βάλεις λίγο τον κατάλογο. Εγώ πήρα μια δάκα. You say. Μαμά.
Έλα τώρα, γαμώτο. Το βράδυ έχει τα πιο πολλά κουνούθια. Έτσι πάλι. Τι πάλι. Μαμά, και μια σύρτια για τα παιδιά. Έχασα, παιδιά, δείτε εδώ. Μαμά, και μια σύρτια για τα παιδιά. Πίτσα κανείς δεν θέλει. Εσύ πήρες πίτσα. Πίτσα θέλω. Πήρε. Δεν πειράζει. Κοίταξε, αν πάρεις θα σε βοηθήσω. Αν πάρεις θα σε βοηθήσω. Δημήτρη, πάμε να κάνουμε λίγο. Εσύ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.